Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μακαριστός ηγούμενος της Ιεράς Βασιλικής και Σταυροπηγιακής Μονής της Παναγίας του Μαχαιρά, Αρχιμανδρίτης Αρσένιος, ο πρώτος καρπός του Λουκά και της Μαγδαληνής Πάτσαλου, πρωτοείδε το φως του ήλιου στις 27 Μαΐου του 1969 και μεγάλωσε στην πόλη της Λάρνακας. Από τα πρώτα χρόνια της παιδικής του ηλικίας ήταν σε όλους εμφανής η αγάπη του για τον Χριστό και την Εκκλησία του. Το 1986, έφηβος πλέον, μετά την αποφοίτησή του από το Λύκειο, ο Νικόλαος, αυτό ήταν το κατακόσμον όνομά του, εισάγεται στην Θεολογική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και ανοίγονται σε αυτόν οι ορίζοντες για την πορεία του μέσα στην Εκκλησία. Παράλληλα με τις θεολογικές του σπουδές, επισκέπτεται συχνά την κοιτίδα του Παγκοσμίου Ορθοδόξου Μοναχισμού, το Άγιο Όρος. Φιλοξενείται στην ασκητική έρημο του Όρους και στη Νέα Σκήτη γνωρίζει για πρώτη φορά τη συνοδεία του γέροντος Ιωσήφ του Βατοπεδινού, πνευματικού τέκνου του οσιωτάτου μακαριστού γέροντος Ιωσήφ του Ησυχαστού. Συνδέεται πνευματικά με τον πρώτο στη σειρά μοναχό της συνοδείας, ιερομόναχο Αθανάσιο και σημερινό Μητροπολίτη Λεμεσού. Η πνευματική σχέση που αναπτύσσει μαζί του θα αποβεί καθοριστική μεταξύ τους, αφού ο νεαρός φοιτητής θα αποτελέσει σε λίγα χρόνια το πρώτο στέλεχος της νεοπαγούς συνοδείας του γέροντος Αθανασίου. Μεταξύ άλλων εναρέτων ανδρών του Αγίου Όρους, αντλεί νάματα ασκητικής πείρας από τους μακαριστούς γέροντες Παΐσιο και Χαράλαμπο Διονυσιάτη. Το 1990 μεταβαίνει στη Μεγάλη Βρετανία για εκμάθηση της αγγλικής γλώσσας. Κατά την εκεί παραμονή του, αποκόμισε ιδιαίτερη ευλογία από τις ψυχοφελείς προσωπικές συναντήσεις που είχε με τον αείμνηστο οσιότατο γέροντα Σοφρόνιο της Ιεράς Μονής Τιμίου Προδρόμου Έσεξ. Ταυτόχρονα αρχίζει μεταπτυχιακές σπουδές με ειδίκευση στη συστηματική θεολογία. Μάιος του 1991. Ο Νικόλαος λαμβάνει για πρώτη φορά τη χάρη της ιεροσύνης όταν χειροτονείται διάκονος από τον Μητροπολίτη Κητίου Χρυσόστομο στον Ιερό Ναό Αγίου Λαζάρου στη Λάρνακα. Μετά από τρίμηνη διακονία στην Ιερά Μητρόπολη Κητίου, εγκαθίσταται για ένα περίπου έτος στο Αγιώνυμο Όρος του Άθο και διακονεί στον Ιερό Ναό του Πρωτάτου της Ιεράς Κοινότητος στις Καριές ως δόκιμος μοναχός κάτω από την υπακοή του τότε πρωτεπιστάτου του Αγίου Όρους και σημερινού Μητροπολίτου Λεμεσού Αθανασίου. Η ψυχή του νεαρού διακόνου εμποτίζεται με τις διδαχές και την πολυχρόνια μοναχική πείρα των οσίων γερόντων Παϊσίου, Εφρέμ Κατουνακιώτου και Ιωσήφ του Βατοπεδινού, αλλά και πολλών άλλων Αγίων Πατέρων. 11 Φεβρουαρίου του 1992, κονάκι της Μονής Βατοπεδίου στις Καριές του Αγίου Όρους. Ο διάκονος Νικόλαος κήρεται μοναχός στον εκεί ευρισκόμενο Ιερό Ναό Αναλήψεως και λαμβάνει το όνομα Αθανάσιος. Μέσα από την πρόνοια του Θεού, το ίδιο έτος επισκέπτεται επίσημα το Άγιο Όρος ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Χρυσόστομος, ενώ ο γέροντας Αθανάσιος ο Βατοπεδινός εξακολουθεί να διατελεί πρωτεπιστάτης του Όρους και ο φιλομόναχος Αρχιεπίσκοπος προσκαλεί επίμονα τον γέροντα και πρωτεπιστάτη πατέρα Αθανάσιο να αναλάβει την επάνδρωση μιας μονής στην Κύπρο. Ο υποτακτικός ιεροδιάκονος Αθανάσιος επιστρέφει τότε στην Αγιωτόκο Νήσο ως μέλος της τετραμελούς συνοδείας του γέροντος Αθανασίου και ασκείται επί ένα περίπου έτος στην Ιερά Μονή του Αγίου Νικολάου των Ιερέων στην Πάφο, γνωστή και ως Αγία Μονή. Οκτώβριος 1993. Μετά την εκλογή του ηγουμένου της Ιεράς Μονής Μαχαιρά, Αρχιμανδρίτου Παύλου, ως Μητροπολίτου Κυρηνίας, ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Χρυσόστομος προτείνει στον γέροντα Αθανάσιο να αναλάβει την ηγουμενία της Μονής και σε λίγο, μαζί με την επταμελή πλέον συνοδεία, μεταφυτεύεται στη νέα πνευματική Κυψέλη του Μαχαιρά και ο 24χρονος ιεροδιάκονος Αθανάσιος. Στις 25 Νοεμβρίου του 1995 ενδύεται το μεγάλο και αγγελικό σχήμα των μοναχών από τον καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Παναγίας Τροοδητήσης Αθανάσιο και μετονομάζεται Αρσένιος, προς τιμήν του Οσίου Αρσενίου του Καπαδόκου. 17 Νοεμβρίου 1996.
Ο πατήρ Αρσένιος χειροτονείται πρεσβύτερος στο καθολικό της μονής του από τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου Χρυσόστομο και αρχίζει να στηρίζει πνευματικά τους νεότερους μοναχούς της μονής. Στην αυγή του 99 χειρεύει ο ηγουμενικός θρόνος της μονής Μαχαιρά μετά την εκλογή του ηγουμένου Αθανασίου ως Μητροπολίτου Λεμεσού. Οι πατέρες της μονής επιλέγουν με ψήφο τον ιερομόναχο Αρσένιο για να αναλάβει τη σκητάλη της ηγουμενίας. Προχειρίζεται σε αρχιμανδρίτη από τον Μητροπολίτη Λεμεσού Αθανάσιο και στις 7 Μαρτίου ενθρονίζεται ως ηγούμενος της Παλεφάτου Ιεράς Μονής του Μαχαιρά από τον Μητροπολίτη Κητίου Χρυσόστομο. Αναλαμβάνοντας τη σοβαρότερη αυτή διακονία της μονής, ο δραστήριος ηγούμενος Αρσένιος αφοσιώνεται ολόψυχα στην όσο το δυνατό επάξια συνέχιση της διαπίμανσης των μοναχών της μονής και μαζί με τον προσωπικό του αγώνα επιδίδεται ολόκληρος στο έργο της πνευματικής καθοδήγησης και παντρικής φροντίδας των μοναχών, οι οποίοι του έχουν εμπιστευθεί την εν Χριστώ τελείωσή τους, κυρίως μέσω του μυστηρίου της υπακοής. Για την επιτέλεση των ποιηματικών του καθηκόντων σύντομα προχειρίζεται σε πνευματικό. Οι ποικίλες χαρισματικές ικανότητες που τον διακρίνουν τον βοηθούν όχι μόνο στην απλανή πνευματική καθοδήγηση των μοναχών, αλλά και στη συνέχιση του ανορθωτικού έργου της κτηριακής συγκρότησης της μονής και των εξαρτημάτων της. Μεταξύ πολλών άλλων δραστηριοτήτων, κατά τη διάρκεια της πενταετούς του ηγουμενίας, στηρίζει την νεοειδρυθήσα επί ηγουμένου Αθανασίου θεραπευτική κοινότητα Αγία Σκέπη, την σωτήρια αυτή κυβωτό για τα πρόσωπα που διψούν για απεξάρτηση από τα ναρκωτικά. Ολοκληρώνει τον εξοραϊσμό του νεόδμητου ναού του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά και του ευρύχωρου αρχονταρικιού της Μονής. Αναπαλαιώνει το καθολικό και ολόκληρο το κεντρικό κτηριακό συγκρότημά της. Οικοδομεί 4 νέες μεγάλες πτέρυγες σε χώρους που βρίσκονται γύρω από την κεντρική μονή. Οργανώνει πολυήμερους εορτασμούς για τα 800 έτη ζωής της Μονής, στα πλαίσια των οποίων και συνέδριο για το μοναχισμό. Ηγείται του Συνδέσμου Φίλων Σλαβικών Εκκλησιών με κύριο έργο την υλική και ηθική συμπαράσταση των ορφανών παιδιών της Ρωσίας και άλλων σλαβικών χωρών. Συμπαραστέκεται με κάθε τρόπο στους πατέρες της Μονής Μαχαιρά που ανέλαβαν τον Αύγουστο του 2003 να συστήσουν νεοπαγή αδελφότητα στην αναστηλωθήσα Ιερά Μονή Τιμίου Προδρόμου Μέσα Ποταμού της επαρχίας Λεμεσού. Ο ηγούμενος Αρσένιος αγωνιζόταν πάντοτε να διαφυλαχθεί πάνω απ' όλα η αγιορείτικη μοναχική παράδοση, την οποία κληροδότησε στην Ιερά Μονή Μαχαιρά ο μέχρι σήμερα γέροντας της Μονής, Μητροπολίτης Λεμεσού Αθανάσιος. Στα πλαίσια της προσπάθειάς του αυτής, ο ηγούμενος Αρσένιος και η αδελφότητα της Μονής επισκέπτονται κατά καιρούς το Άγιο Όρος. Η τελευταία έξοδος του από τη Μονή για επίσκεψη του Όρους έγινε συνοδεύοντας τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας Πέτρο σε επίσημη επίσκεψή του στις 11 Σεπτεμβρίου του 2004. Όμως, τι σέγνωνουν Κυρίου, ο ηγούμενος Αρσένιος δεν ολοκλήρωσε την τελευταία του αυτή αποστολή. Μέσα από τις ανεξερεύνητες βουλές του παντογνώστου Θεού, ο οποίος γνωρίζει και το πραγματικό συμφέρον του κάθε ανθρώπου, ανεπαύθιαν Κυρίω με μαρτυρικό τέλος σε ηλικία 36 περίπου ετών, αφού η θάλασσα που αγκαλιάζει το Άγιο Όρος δέχθηκε στα σπλάχνα της το ελικόπτερο που μετέφερε την συνοδεία του Πατριάρχη. Το σεπτό λείψανο του πατρός Αρσενίου εντοπίστηκε την επομένη μέρα να επιπλέει ακέραιο στα γαλάζια νερά του συγκητικού κόλπου. Η μεγαλόπρεπη εξόδιος ακολουθία και κοίδευσή του έγινε στη μονή του στην παρουσία χιλιάδων προσώπων. Υπάγεις, μη κακή αλλάξει σύνεσή σου, ή δόλος απατήσει την ψυχή σου. Υπαγιον τέκνον ημιδίδη, παράστηκε η Αγία Τριάδη, και αιωνία εν το ηγαπημένο Ιησού Χριστό, το Κυρίο ημών την μνήμη σου. Αμήν. Ο πνευματικός πατέρας του ηγουμένου Αρσενίου, Μητροπολίτης Λεμεσού Αθανάσιος, αισθανόμενος την αμοιβή που απολαμβάνει πλέον το τέκνο του στον ουρανό για τους μοναχικούς του αγώνες στη γη, άνοιξε αμέσως τα πατρικά σπλάχνα του και εκφράστηκε για αυτόν με τα πιο χαριτωμένα λόγια. «Σύ πρώτος ήλθες όδε υπακοής ζυγών έρων, σύ πρώτος εξ ημών Χριστό μετέστης χαίρον.
Χριστού αγάπης πυρ εν καθαρά καρδία σου ύψας, Χριστού πρόσωπον νυν καθοράς, υπακοής ζυγό αθλήσας. Χριστός Ανέστη.